έτσι στη Μαρινάδα γίνει κανένα σταυρόλεξο. Κάνει καλό γιατί η αδράνεια είναι θάνατος. Η μουσική είναι κίνηση, έχει ρυθμό, έχει όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία δεν είναι τα πέντε, αλλά είναι και η σχέση μεταξύ των πέντε και οι συνδυασμοί. Γι' αυτό δεν είναι το σύνολο, δηλαδή πρέπει να το θυμόμαστε αυτό, δεν είναι το σύνολο 1 και 2 και 3. Πρώτο και δεύτερο δεν κάνουν πέντε, αλλά είναι κάτι παραπάνω από το σύνολο. Το αποτέλεσμα πάντως, ναι, υπάρχει πράγματι ένα ερώτημα και αυτό ενισχύει και την δικιά μου υπόθεση η Alzheimer, ανεξάρτητα από τις όποιες διαδικασίες είχαν αυξήσει την εγκεφαλική λειτουργία προηγουμένως. Να πω κάτι για το, εδώ πρέπει να αναφέρουμε το Mozart Effect. Έτσι, την περίπτωση που στην Καλιφόρνια μια ερευνήτρια, μισό λεπτό να το αναφέρω αυτό, έκανε ένα πείραμα με φοιτητές, στους οποίους σε δύο γκρουπ. Το ένα γκρουπ τους έβαλε να ακούσουν πιο μπροστά μουσική Mozart και στο άλλο γκρουπ δεν έδωσε αυτή την ευκαιρία. Στις εξετάσεις λοιπόν έδειξε ότι είχαν καλύτερη επίδοση αυτοί που άκουσαν τη μουσική πιο μπροστά. 8 μονάδες κάπου εκεί, όχι μεγάλο σημαντικό ποσοστό, αλλά ήταν ο τρόπος που πλασαρίστηκε μέσα στο κοινό. Αποτέλεσμα ήταν ότι την επόμενη μέρα δεν υπήρχε πλέον Mozart στην Καλιφόρνια. Είχε δηλαδή εξαφανιστεί, όλοι είχαν αγοράσει τους δίσκους του Μότσαρτ. Φυσικά και ο Μότσαρτ και ο Βιβάλντι και ένα σωρό άλλοι και για εμάς τους κριτικούς, σίγουρα η δικιά μας κριτική μουσική με τις επαναλήψεις που έχει η μουσική του Μότσαρτ και οι οποίες θεωρούνται ότι βοηθούν στο να θυμούνται έτσι, και να προσδοκούν ότι θα ξανακούσουν το ίδιο μοτίβο οι αμυντικοί, ότι το Lyra Effect θα έλεγα, έτσι, δηλαδή η κριτική μουσική του αποτέλεσμα έχει μεγάλη σημασία, γι' αυτό και χρησιμοποιούμε και τις μαρινάδες στο Ηράκλειο και μάλιστα μισοτελειωμένες για να έχουμε και προβολικού τύπου βοήθειες. Το Mozart Effect είναι ένα αποτέλεσμα καλό, αλλά δεν είναι πανάκια, δεν είναι το πάνω. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους συντελεστές του πάνελ, τον κύριο Μαντελένη, τον κύριο Ζαχαρενάκη, την κυρία Καστρά, την κυρία Παιδιώδη και τον κύριο Καναβάκη. Τελειώνοντας εδώ, να δώσω τον λόγο στον διοικητή του Θεραπευτηρίου Γονιοπαθής Ολασιθή, τον κύριο Λευτέρη Τομιλιό, για το κλείσιμο του συνεδρίου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συναδέλφοι και συνάδελφοι της πρόνοιας, κυρίες και κύριοι, το πρωί της Δευτέρας από αυτό το βήμα είχα την πολύ μεγάλη χαρά και τη συγκίνηση να κηρύξω την έναρξη του πρώτου πανελληνίου συνεδρίου. Πολύ μεγάλη συγκίνηση επίσης και με λύπη κηρύσω τη λήξη αυτού του διημέρου, το οποίο πιστεύω ήταν πάρα πολύ επικοδομητικό. Ακούσαμε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Είχε πολύ μεγαλύτερη επιτυχία από ό,τι υπολογίζαν και οι πιο αισιόδοξοι προβλέψεις. Εμείς υπολογίζαμε ότι θα έχουμε γύρω στα 120 με 150 άτομα και έχουν εγγραφεί πάνω από 230, κοντά στα 250 άτομα πέρασαν από το συνέδριό μας αυτές τις 2 μέρες. Για αυτό το συνέδριο το οποίο εσείς χαρήκατε και απολαύσατε, εργάστηκαν πάρα πολλοί άνθρωποι. Αν ξεκινούσα να τους απαριθμώ θα έκανα κάποιο λάθος και σίγουρα κάποιο θα ξεχνούσα. Η Οργανωτική Επιτροπή, η Επιστημονική Επιτροπή εργάστηκαν πολύ περισσότερες ώρες από αυτές που αναλογούν στο ωράριο ενός δημοσίου υπαλλήλου, χωρίς ποτέ να ζητήσουν το παραμικρό και χωρίς ποτέ να πούν τίποτα. Για ό,τι δεν σας άρεσε, την ευθύνη τη φέρνω εγώ σαν διοικητής. Για ό,τι σας άρεσε, την επιβράβευση τη φέρνουν οι άνθρωποι αυτοί που δουλέψανε όλες αυτές τις ώρες. Σας ευχαριστώ πολύ και θα δίνω ραντεβού όλους σας του χρόνου, εδώ πάλι και πάλι Νικόλαου, στο Εφαρμογή 2. Όσοι από εσάς δεν είστε από τον νομό Λασιθίου, έχουμε κανονίσει την εκδρομή για τη Σπιναλόγκα. Δεν μπορούσαμε δυστυχώς να σας πάρουμε όλους. Εσείς που μένετε εδώ μπορείτε να πάτε όποτε θέλετε. Όσοι έχετε σκοπό να πάτε με δικά σας μέσα στην πλάκα, παρακαλώ να το δηλώσετε πάνω στα κορίτσια, γιατί πρέπει να δούμε αν χωράμε όλοι στο λεωφορείο. 2 και 25 πρέπει να είστε όλοι κάτω για να ξεκινήσουμε. Να είστε καλά, τα λέμε του χρόνου. Τα μαλλίτσα μου φύγανε. Τα μαλλίτσα μου φύγανε.
Τώρα στα ξεχωρίσματά μας, ήταν θα δώσω εκεί στα για να μην είχα τη φιλιά μας. Μια ματινάδα θέλω να πω στο φίλο το Λευτέρη, στο δικό του ίδρυμα την αλλαγή να φέρει. Σε εμάς που ευρεθήκαμε 2 μέρες στο Λασίθι, όλα όσα ακούσαμε ας μην βρεθούν στη λύθη. Δεν πειράζει,